Άλλαξα γνώμη. Έκανα λάθος. Ένιωσα πιεσμένος και έκανα λάθος. Σε θέλω. Δεν θέλω μια παράνομη σχέση, Τόμ. Το ξέρω. Το καταλαβαίνω. Δεν ήρθα να σου ζητήσω να συνεχίσουμε όπως πριν. Χθες βράδυ στη διαδρομή για το σπίτι και ύστερα όλη νύχτα στο κρεβάτι είχα χρόνο να σκεφτώ. Για σένα, για μένα, για τη Λέσλι, κατάλαβα ότι απέφυγα να περάσω πολύ χρόνο. Γιατί θα έπρεπε να αποφασίσω. Όλα αυτά έγιναν χθες. Πανικοβλήθηκα και πήρα λάθος απόφαση. Και ήρθα εδώ να σου ζητήσω να με αφήσετε να διορθώσω όλα. Πώς? Αφήνοντας. Τη Λέσλι. Φυσικά. Τον και εγώ σκέφτηκα πολύ. Θα σταματήσουμε τα παιχνίδια. Απάντησέ μου σε μία απλή ερώτηση. Με θέλεις ή όχι? Ναι. Πότε θα την αφήσεις? Σε μια εβδομάδα. Την άλλη Τετάρτη. Σήμερα αν θέλεις. Τη μητέρα σου? Ναι. Κάτι πρέπει να κάνω και με αυτό, έτσι δεν είναι? Τι ακριβώς? Δεν ξέρω. Να φροντίσω που θα μείνει, υποθέτω. Αλλά ξέρεις τι θέλω τώρα? Όχι. Ένα καφέ. Τι ξενέρωτο. Ένα δυνατό φλιτζάνι καφέ. Ξέρεις που είναι η κουζίνα, δεν ξέρεις? Σκεφτόμουν μήπως ήθελες να μου το φτιάξεις. Ξέρεις, όταν μετακομίσεις εδώ πέρα, όλες οι δουλειές θα μοιραστούνε. Ναι. Ναι. Να ξεκινήσω διπλώνοντας τις κουβέρτες. Τι κάνεις? Σκεφτόμουν μέχρι να έχω την ευκαιρία να σε πάω μέχρι τα σκαλιά της εκκλησίας, να σε πάω μέχρι την κουζίνα. Δεν θα μας βάλει εγώ τη Λέσλι, Δεν θέλω να ανησυχείς για τη Λέσλι. Ναι, αν δεν σε αφήσει. Ναι, το σκέφτηκα και αυτό. Και κατέληξα πως θα πρέπει να πουλήσουμε το σπίτι, να μετακομίσεις από εδώ και να ζήσουμε και οι τέσσερις ευτυχισμένοι σε ένα ωραίο διόροφο σπίτι. Απλά κάτι προέκυψε και ακυρώνεται. Ίχνος συνείδησης, τίποτα! Αισθάνομαι απέσια γι' αυτό. Δεν νιώθεις απέσια. Δεν ένιωσες ποτέ σου απέσια για τίποτα. Χαλάρωσε. Απλές διακοπές θα ήταν. Απλές διακοπές θα ήταν για σένα. Για μένα θα σήμαινε πολλά περισσότερα. Δεν θα έπρεπε. Καλύτερα να απογοητευτείς εδώ παρά εκεί. Κόψε τις μαλακίες με μένα. Σε ξέρω πολύ καλά. Δεν είμαι αυτό που νομίζεις. Είμαι straight, Mike. Πώς μπορείς και το λες αυτό? Ξέρω ποιος είμαι. Okay. Είπες ότι ήθελες να ξεφύγεις από τη Λέσλι. Χρειαζόσουν απόσταση μεταξύ σας. Είπες ότι είσαι μπερδεμένος. Ήμουν. Ακόμη δεν έχω ξεκαθαρίσει τι αισθάνομαι για αυτήν. Αλλά ξέρω ακριβώς τι αισθάνομαι για αυτήν. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Προτιμάς να πας στην Ισπανία με τη Λέσλι και όχι με μένα. Αλλά αυτό δεν σε κάνει straight! Το να πάω μαζί σου δεν με κάνει και. Κοιμήθηκες μαζί μου! Δεν έσω καμία από αυτά. Θα ήθελες, μωρό μου. Δεν μας παρατάς, λέω εγώ. Κάναμε ό,τι κάναμε και εσύ είσαι straight. Νομίζεις ότι τα έκανα για μένα? Όχι για μένα. Τι δώρο να του κάνω, σκέφτηκε, σα πηγαίνω μαζί. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Κολόπεδο! Ήξερα τι ήσουν όταν ήρθα εδώ. Ήξερες ακριβώς τι μου και το εκμεταλλεύτηκε. Δεν το έκανα αυτό. Δεν με υποχρεώνεις. Την νύχτα που περάσαμε μαζί, ποτέ δεν θα έπρεπε να γίνει όμως. Από ένα σημείο και μετά ήξερες ότι θα γίνει. Το έκανα για σένα. Εγώ γιατί δεν το κατάλαβα. Τότε θα ήταν το νόημα να το κάνω και να σε αφήσω να καταλάβεις ότι δεν είναι αμοιβαίο. Ποιο δεν ήταν το νόημα να το κάνεις και να με αφήσεις να καταλάβω τι ήταν? Οι φίλοι δεν το κάνουν, Άντριου. Ούτε εσύ κάτι. Καλά, λέτε τη θέση. Έτσι. Πας να κρυφτείς Ισπανία. Να κρυφτείς από ποιον, από μένα. Από τον εαυτό σου κρύβεσαι, Άντριου, δεν το καταλαβαίνεις. Για όνομα του Θεού, δεν θέλεις να σε κάνω γκέι με το σόρι. Γούσταρα, γούσταρες και πολύ μάλιστα. Και έγινε ό,τι έγινε. Οι στρέι δεν κάνουν τέτοια πράγματα. Ή τουλάχιστον δεν τα έχουν κάνει σε μένα. Ακόμη. Ξέρω γιατί το έκανα. Okay. Ας υποθέσουμε ότι λέω μαλακίες. Αλήθεια μου θεωρείς φίλος σου? Ναι. Το γιατί μου φέρεσαι σαν έγινε σκουπίδι? Δεν είναι αλήθεια. Εσύ το βλέπεις έτσι και ο λόγος είναι αυτό που αισθάνεσαι για μένα. Άρα ξέρεις πως νιώθω για σένα. Απάντησέ μου. Και ας μην είναι αμοιβαίο, αλλά μου είναι αρκετό. Δεν ξέρω γιατί κοιμήθηκες μαζί μου εκείνο το βράδυ.
Αυτό μόνο εσύ το ξέρεις. Μπορεί να μην είμαι ο έρωτας στη ζωή σου, αλλά κάπου κάποτε θα το συναντήσεις. Και τότε, μπαμ. Σου έδωσα το κλειδί της καρδιάς μου. Και αυτό σου δίνει μεγάλη δύναμη. Σε κάνει πιο δυνατό. Και έτσι, θα πάρεις πίσω το εισιτήριο. Πρέπει να πάω, με τη λες. Δεν θα σκεφτείς καν αυτό που σου είπα. Πολλά από αυτά που μου είπες έχουν βάση. Αλλά δεν με καταλαβαίνεις. Πολλές φορές ούτε και εγώ μπορώ να καταλάβω τον εαυτό μου. Το έκανα για πρώτη φορά. Ίσως, αλλά πόσο σ' άρεσε σκεφτείς. Μου αρέσουν οι γυναίκες. Τότε δεν κοιμήθηκες μαζί μου. Ήξερα ότι το ήθελες. Και, προφανώς ήθελα να δω πώς είναι. Και πώς ήταν. Δεν θέλω να μιλήσω για αυτό. Δεν το αντέχεις. Μπορώ να αντέξω τα πάντα. Ένα είδος πειράματος ήταν. Αυτό είναι όλο. Δεν είχε καμία σημασία για μένα. Το θέμα έλειξε. Όχι, δεν έλειξε και έχει μεγάλη σημασία. Θα σου πω εγώ πώς ένιωσες. Ένιωσες υπέροχα. Εξαιρετικά. Τόσο που να μην καμψεύτηκες από αυτό. Μα ιδιάζεσαι αυτό. Θέλεις να μάθεις πως ένιωσα κρύο το βράδυ. Ε, θέλεις. Άρρωστος. Ένιωσα άρρωστος. Έχω και την δεκότητα. Γιατί πέθανες από εδώ. Γιατί έρωσε. Σκάσε. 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 Θα σβήσει το όνειρο σαν προσταγή. Μέσα από τα χέρια μου πια θα χαθείς. Παρακολούς ο έρωτας μιας επαφής. Τ' αστέρι έπεσε κάνε μια ευχή. Ποτέ η αγάπη μας δεν θα κομπεί. Το καταλιασμά της μιας βραδιόντας σε μέσα μας λόγα καρδιά. Σαν ρηλοτέχνια ήρθες κοντά μου να ψυχοδίκωσε τα όνειρά μου. Πρώτος που ακούστηκε σαν μια νυχό πυροτέχνημα θα σε... Έλα λοιπόν. Σαν πυροτέχνημα ήρθες κοντά μου. Κάψη που τύχωσε τα όνειρά μου. Όπως που ακούστηκε σαν μια ηχό. Άλλο να πεις. Δεν είπαμε και πολλά αυτές το βράδυ. Εσύ είπες. Αρκετά. Δεν ξέρω γιατί είμαι εδώ. Α, υπέροχα. Υπέροχα. Αλισόν. Γνωριζόμαστε τόσο καιρό. Αξίζουμε κάτι καλύτερο από αυτό που κάναμε άλλο στον άλλο αυτές το βράδυ. Δηλαδή γι' αυτό ήρθες. Για να τα τελειώσεις όλα πιο όμορφα. Χθες δεν ήθελα να τελειώσω τίποτα. Και σήμερα. Η Λέσλι είναι έγκυος. Ξαφνικά τα πάντα μπαίνουν στη θέση τους, ε. Και το παιδί δεν είναι δικό μου. Τι? Τώρα μπερδεύτηκα πάλι. Τι είναι αυτά που λες? Είναι πολύ απλό. Η Λέσλι θα γεννήσει ένα παιδί το οποίο είναι κάποιο άλλο. Τόμ! Τόμ! Χθες το βράδυ έκανε ένα τρομερό λάθος. Τα είδα όλα. Δεν ήθελα να σε μοιράζομαι. Αυτό είναι όλο. Τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως ήταν, Άλισον. Φυσικά και δεν είναι. Και είναι στο χέρι μας να τα εκμεταλλευτούμε για το μέλλον μας. Δεν υπάρχει μέλλον για μας. Μην το λες αυτό. Είσαι πληγωμένος και αναστατωμένος. Δεν χρειάζεται να αποφασίσουμε κάτι αυτή τη στιγμή. Εγώ πρέπει. Αυτή τη στιγμή. Ναι, φυσικά και πρέπει όσον αφορά στη Λέσλι. Αλλά εγώ μίλησα για μας. Τόμ, καταλαβαίνω ότι σε πλήγωσε, αλλά εγώ είμαι εδώ. Είμαι δίπλα σου. Μην με παρεξηγήσεις, αλλά χαίρομαι που στο έκανα αυτό. Κι εγώ το ίδιο θα έκανα στη θέση της. Κι εγώ. Σε μένα, γιατί δεν συνέβη. Θα σου πω εγώ γιατί. Γιατί δεν ήθελα το. Μου λες ότι η Λέσλι ήθελε. Καμιά γυναίκα δεν μένει έτσι έγκυος στις μέρες μας. 9 στις 10 γυναίκες το θέλει. Κι αν η Λέσλι το θέλει, τότε αυτό σημαίνει ότι δεν θέλει εσένα. Κι αν σου είπε ότι σε θέλει, βάζω στοίχημα στη ζωή σου. Ότι δεν τη θέλει ο άλλος. Αυτό δεν είναι αλήθεια. Απλά είναι μπερδεμένη. Όλοι δεν είμαστε. Δεν ξέρει τι θέλει. Ούτε κι εγώ ξέρω. Ωραία, ας περιμένουμε για κάποια διάστημα. Τόσο καιρό περιμένουμε. Όχι! Η αλήθεια είναι χθες βράδυ στο κρεβάτι. Ξέχασε όλα όσα σου είπα. Δεν εννοούσα τίποτα από αυτό. Σε θέλω μόνο δικό μου, αυτό είναι όλο. Τα πράγματα δεν είναι έτσι όπως ήταν. 5-6 χρόνια πριν είχες δίκιο. Δεν είναι το ίδιο.
Εμείς δεν είμαστε ίδιοι. Εγώ δεν έχω αλλάξει, δεν έχω αλλάξει καθόλου. Εντάξει, κοίταμε. Έχω αλλάξει εγώ. Δεν γίνεται να τη θέλεις ακόμα. Δεν ξέρω τι θέλω. Ξέρω όμως τι δεν θέλω. Εμένα! Εμένα! Δεν θέλεις εμένα, ρε! Δεν θα ήταν ένα δίκιο! Δεν θα ήταν δίκιο να είμαι μαζί σου που δεν με θέλει, λες. Μιλάμε για το τι είναι δίκιο τώρα! Δεν θα ήταν έτσι σωστό αυτό! Αυτό είναι δική μου απόφαση, Τόμ, και εγώ δέχομαι τα σε δεκτό όπως θέλεις, μόνο μη μ' αφήσεις, σε παρακαλώ! Τελείωσε! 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 Κι αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς μεταξύ μας, έχει τελειώσει από καιρό. Πέθανε. Όχι! Όταν δεν έχουμε καταφέρει να το θάψουμε, αυτό είναι ο νου. Τι κάνεις? Σε θέλω. Δεν θέλω. Το θέλεις, Τόμ. Σου υπόσχομαι, θα είναι πολύ καλύτερα από χθες το βράδυ. Το θέλω, σταμάτα. Το θέλεις, Τόμ. Θα είναι υπέροχο. Γελιοποίησε. Δεν είναι η πρώτη φορά και τώρα δεν έχει καμιά σημασία. Σου υπόσχομαι, θα είσαι υπέροχος. Θα είσαι υπέροχος. Εδώ είμαστε. Το σημείο στο οποίο ήρθατε. Μακάρι να ξέρω από χθες αυτά που ξέρω σήμερα. Όλοι δεν το έχουμε πει αυτό. Πάντα μαθαίνουμε από τα λάθη μας. Υπάρχουν βέβαια και κάποιοι που δεν μαθαίνουν ποτέ. Ποτέ μου δεν μπορώ να αντισταθώ μπροστά σε ένα τέτοιο καλό νόμο. Να κάνει ό,τι θέλει. Κορόιδο δηλαδή. Πρέπει να μάθω. Όχι μόνο θα φύγω στην Ισπανία, αλλά πώς θα ξεπλέξω από όλο αυτό. Πρέπει να μάθω τώρα. Φοβόμουν ότι είχες φύγει. Φεύγω. Νόμιζα ότι δεν θα έπαιρνες βαλίτσα. Δεν θα πάρω. Θα την αφήσω κάπου. Τι εννοείς? Δεν μπορώ να γυρίσω εδώ. Φυσικά και μπορείς. Θα φύγω με τη λέσχη. Δεν με νοιάζει. Δηλαδή με νοιάζει. Σαφώς και με νοιάζει, αλλά δεν έχει σημασία. Κοίτα, ας ξεχάσουμε ότι έχει μεταξύ μας. Σαν να μην είχε ποτέ. Όχι, φεύγω. Πού θα πας? Δεν ξέρω. Μείνε τότε, μέχρι να μάθεις. Δεν θα με αφήσεις ποτέ να φύγω. Μείνε. Μέχρι να τα ξεκαθαρίσεις με τον εαυτό σου. Άκου. Το να μείνω εδώ δεν θα βοηθήσει κανέναν από τους δύο. Θα βοηθήσει εμένα. Θα έχω κάποιον να περιμένω. Ακριβώς. Μείνε μέχρι να ηρεμήσω. Δεν ξέρω τι είμαι ικανός να κάνω. Μην με μιλήσεις. Δεν σε μιλώ. Μου λες ότι μπορεί να κάνεις καμιά μαλακία. Ακριβώς. Δεν κάνει λοιπόν. Νομίζω ότι θα πέθανα για σένα. Μαλάκες! Πάντα μαλάκες θα έρθουν. Με πήγε ο παράτα μας. Μόνο πριν φύγω μια συμβουλή. Αν ξαναπάτησε αγγελία για συγκάτοικο, φρόντισε να μην κι άνοιξε κάποιον τόσο όμορφο. Τέλος! Ελπίζω να μην ξέχασα τίποτα. Εμένα! Ξεφτύλα! Εύχομαι στην Ισπανία να βρέσει όλη μέρα! Εύχομαι τον οπλανό να έχει μεγάλη καόρες καθυστέρηση! Εύχομαι τα αρχίδια σου να βρίσκουν και να σκάσουν τα τσουνέκια! Είστε εντάξει? Με καταράστηκε! Πονάτε? Στραβούλησα τον αστραγαλό μου. Ελάτε. Ελάτε, σηκωθείτε. Μπορείτε να περπατήσετε. Ρίξτε το βάρος επάνω. Πάτε κάπου. Στο αεροδρόμιο. Να σας πάω. Δεν έχω να κάνω κάτι καλύτερο.